Why am I happier than yourself? Γιατί είμαι πιο χαρούμενος από ότι εσύ για τον εαυτό σου. Okay, raise your hand. Raise your hand. If you know the answer, raise your hand. Let the sister talk. Yes, you. Jesus is still alive and he is doing the miracles in Ο our Ιησούς midst. εξακολουθεί να είναι ζωντανός και συνεχίζει να κάνει τα θαύματά του. Amen. Okay, let me explain to you. Ας σας εξηγήσω, you understand why I'm so happy. ώστε να καταλάβετε γιατί είμαι τόσο χαρούμενος. When I was 19 years old, Όταν ήμουν 19 ετών, I was reading the Bible διάβαζα τη βίβλο and I came across a Bible verse και έφτασα σε ένα σημείο στη γραφή, σε ένα εδάφιο, in the Old Testament. στην Παλαιά Διαθήκη, And it was written και εκεί έγραφε, είναι γραμμένο, that Prophet Samuel ότι ο προφήτης Σαμουήλ was in front ήταν μπροστά and the sons of the prophet were following him και οι γη των προφητών τον ακολουθούσαν and he was teaching them how to prophesy. και τους δίδασκε πώς να προφητεύουν. And then I received one revelation Και μετά έλαβα μία αποκάλυψη. that this is the school of the prophets. Ότι αυτό είναι το σχολείο των προφητών. I said this is the school of the prophets. Ότι αυτό είναι το σχολείο των προφητών. And my prayer then was, Και η προσευχή μου τότε ήταν, oh God, «Ω Θεέ μου, if there is any prophet αν υπάρχει κάποιος προφήτης, like Prophet Samuel, όπως ο προφήτης Σαμουήλ, like Prophet Elijah, όπως ο προφήτης Ηλίας, like Moses, όπως ο Μωυσής, all these great men in the Bible I'm reading όλοι αυτοί οι μεγάλοι άντρες στη βίβλο που διαβάζω, that accept some disciples, που δέχτηκαν κάποιους μαθητές, please show me σε παρακαλώ δείξε μου, so that I will go to him ώστε να πάω σε αυτόν and submit και να υποταχθώ to the training and his mentorship. στην εκπαίδευση. Just like the sons of the prophets submitted under Prophet Samuel to train them how to become prophets. Όπως οι γη των προφητών εκπαιδεύτηκαν κάτω από τον προφήτη στο πώς να γίνουν προφήτες. And God sent me Και ο Θεός με έστειλε to my father, Prophet T.B. Joshua. στον πατέρα μου προφήτη T.B. Joshua. So I spent many years with him, Έτσι ξόδεψα πολλά χρόνια μαζί του and by the grace of God, και με τη χάρη του Θεού God called me ο Θεός με κάλεσε to be a man of God να γίνω άνθρωπος του Θεού and serve και, in the kingdom of God και να υπηρετήσω στη Βασιλεία του Θεού, here on earth. εδώ στη γη. Do you know the kingdom of God is here on earth? Ξέρετε ότι η Βασιλεία του Θεού είναι εδώ στη γη. The Bible says so. Η Γραφή το λέει. Anytime Jesus will cast out a demon, Κάθε φορά που ο Ιησούς έβγαζε κάποιο δαιμόνιο, he said rejoice είπε χαρείτε, and be glad χαρείτε, να είστε χαρούμενοι. because the kingdom of God Γιατί η Βασιλεία του Θεού has come to you. ήρθε σε εσάς. Amen. So God has started already Έτσι ο Θεός έχει αρχίσει ήδη raising men and women of God να σηκώνει άντρες και γυναίκες του Θεού in our midst. ανάμεσά μας. And this is the reason why I'm so happy and so excited. Και αυτός είναι ο λόγος που είμαι τόσο χαρούμενος και ενθουσιασμένος. Because if I have come in this world Γιατί αν ήρθα σε αυτόν τον κόσμο to heal the sick, να θεραπεύσω τους ασθενείς, cast out the demon, να βγάλω τα δαιμόνια, prophesy to the people, να προφητεύω στους ανθρώπους and show people the way of the Lord. και να δείξω στους ανθρώπους τον δρόμο του Κυρίου, And then when the time comes, και μετά όταν έρθει η ώρα I will go back to the Father. θα πάω πίσω στον Πατέρα. If there is nobody to continue the work of God, Εάν δεν υπάρχει κανένας να συνεχίσει το έργο του Θεού, there is problem. υπάρχει πρόβλημα. There will be problem. Θα υπάρχει πρόβλημα. And if you take your time to study the word very well, Και αν πάρεις χρόνο να διαβάσεις την βίβλο, τον λόγο πολύ καλά, you will see that Jesus Christ θα δεις ότι ο Ιησούς Χριστός had 12 disciples, είχε 12 μαθητές, which he trained very well. τους οποίους εκπαίδευσε πολύ καλά. And when Jesus was crucified Και όταν ο Ιησούς σταυρώθηκε and he was ascended to heaven, και πήγε στον ουρανό, the work of God did not stop. το έργο του Κυρίου δεν σταμάτησε. Are you with me?
That is the great success Αυτή είναι η μεγάλη επιτυχία of every ministry, κάθε διακονίας, of every man of God, κάθε ανθρώπου του Θεού, every woman of God κάθε γυναίκα του Θεού, whom God is using. την οποία ο Θεός χρησιμοποιεί. To have continuation, Να υπάρχει συνέχεια. not when the person dies, the ministry dies. Όχι όταν ο άνθρωπος πεθάνει, η διακονία να πεθάνει. Not when the person fall, the ministry fall. Όχι όταν ο άνθρωπος πέσει, η διακονία να πέσει. Are you with me? I hope you understand what I'm saying. Ελπίζω να καταλαβαίνετε τι λέω. Peter was called, Ο Πέτρος καλέστηκε, but he was doing a wrong job. αλλά έκανε λάθος δουλειά. He was catching fish. Έπιανε ψάρια. Jesus said to him, leave the fish. Ο Ιησούς του είπε, άσε τα ψάρια. Follow me and I will teach you how to catch human being. Ακολούθησέ με και θα σου δείξω πώς να ψαρεύεις ανθρώπους. Because Jesus knew his calling. Γιατί ο Ιησούς ήξερε, γνώριζε το κάλεσμά του. He knew Peter's calling. Ήξερε το κάλεσμα του Πέτρου. So many of us today, like Peter, Έτσι, πολλοί από εμάς είμαστε σαν τον Πέτρο. we don't know our calling. Δεν ξέρουμε το κάλεσμά του. We don't know what we are born for, Δεν ξέρουμε για ποιο λόγο γεννηθήκαμε, what we are living for, για ποιο λόγο ζούμε and what we are going to die for. και για ποιο λόγο θα πεθάνουμε. We don't know. Δεν το ξέρουμε. And it's over to us to find out. Και εξαρτάται από εμάς για να το βρούμε. Don't expect Μην περιμένεις other people to tell you τους άλλους να σου πούν what you are called to do. για αυτό το οποίο είσαι καλεσμένος να κάνεις. Your calling Το κάλεσμά σου is within you. είναι μέσα σου. God has put it there Το έβαλε ο Θεός εκεί, right from the moment you were born. από τη στιγμή που γεννήθηκες. What you are called to do, you are born with it. Αυτό που καλέστηκες να κάνεις, έχεις γεννηθεί με αυτό. Are you with me? Tell your neighbor what you are called to do. Πες στο διπλανό σου, αυτό για το οποίο καλέστηκες, You are born with it. έχεις γεννηθεί με αυτό. You are born with it. Έχεις γεννηθεί με Just αυτό. like Jesus was born with it. Όπως ο Ιησούς Χριστός γεννήθηκε με αυτό. And the role you have to play Και ο ρόλος που έχεις να παίξεις is first of all to discover what it is, είναι πρώτα απ' όλα να ανακαλύψεις ποιο είναι, discover your calling, να ανακαλύψεις το καλεσμά σου and the second και το δεύτερο, greatest responsibility η μεγαλύτερη ευθύνη, is to walk towards your calling. να περπατήσεις προς το καλεσμά σου. Move towards what you are called to do. Να κινηθείς προς την κατεύθυνση του καλέσματός σου. Another problem I see today Ένα άλλο πρόβλημα που βλέπω σήμερα is that many people είναι ότι πολλοί άνθρωποι seem to be willing to know what their calling is. φαίνεται να είναι πρόθυμοι να μάθουν ποιο είναι το κάλεσμά τους. Seem to be willing to know their calling, Φαίνεται να είναι πρόθυμοι να μάθουν το κάλεσμά τους, but they are not willing to do it. αλλά δεν είναι πρόθυμοι να το κάνουν. Oh God, speak to me, tell me what you are calling me to do. Ω Θεέ μου, πες μου, μίλησέ μου, ποιο είναι το κάλεσμά μου, τι θέλεις να κάνω. And God speaks and said, you are called to be a man of God. Και You ο are called to Θεός be a woman of God. μας μιλάει, θα γίνεις άντρας του Θεού ή γυναίκα του Θεού. But God, you know, I don't have enough money. Μα Θεέ μου, ξέρεις, δεν έχω πολλά λεφτά. I don't have to. Who will take care of my family? Ποιος θα φροντίσει την οικογένειά μου. My job is not good enough. Η δουλειά μου δεν είναι καλή. Give me some time. Let me first, you know, work it out. Δώσ' μου χρόνο, άσε με να το σκεφτώ λιγάκι. Let me first settle and marry and have 4 children Πρώτα άσε με να παντρευτώ, να κάνω 4 παιδιά before I can serve you. πριν σε υπηρετήσω. Because right now I don't feel it is the right time. Γιατί τώρα δεν αισθάνομαι ότι αυτή είναι η κατάλληλη στιγμή. Remember, the same person was saying, "Oh God, tell me Θυμήσου. whatever you tell me, I'm ready to do it." Το ίδιο άτομο έλεγε πριν, «Ω Θεέ μου, πες μου, οτιδήποτε μου πεις, είμαι έτοιμος να το κάνω». And when God tells him, Και όταν ο Θεός του το λέει, the same person will say, "This is not the right time." το ίδιο άτομο θα πει, «Αυτή δεν είναι η κατάλληλη στιγμή». God's time is the best. Hallelujah. Η ώρα του Θεού όμως είναι η καλύτερη. No, the person will say, God's time is the best. Η ώρα του Θεού είναι η καλύτερη. If I don't do the will of God, Αν δεν κάνω το θέλημα του Θεού, now, τώρα. if they don't do the will of God now, Αν
Αν δεν κάνουν το θέλημα του Θεού τώρα, you will not be here today. δεν θα ήσουν εδώ σήμερα. You would not even bother to come to Greece. Δεν θα ήθελες ούτε καν να έρθεις στην Ελλάδα. But because somebody stood Αλλά γιατί κάποιος στάθηκε for what he believes, για αυτό που πιστεύει, that is why you are here for. γι' αυτό το λόγο είσαι εσύ εδώ. And your faith today is encouraged. Και η πίστη σου ενθαρρύνθηκε σήμερα. Is your faith encouraged today? Ενθαρρύνθηκε η πίστη σου σήμερα. Yes, of course. Ναι, βέβαια. It has to be encouraged. Πρέπει να ενθαρρυνθεί. We are in the presence of God, Είμαστε στην παρουσία του Θεού, where healing is like breathing, όπου η θεραπεία είναι σαν αναπνοή, miracle is like breathing, το θαύμα είναι σαν αναπνοή, deliverance is like breathing, η απελευθέρωση είναι σαν αναπνοή, prophecy is like breathing, η προφητεία είναι σαν αναπνοή, blessings and breakthrough is like breathing. οι ευλογίες και τα ανοίγματα είναι σαν αναπνοή. So definitely you will not go back the same as you came. Έτσι οπωσδήποτε δεν θα πας πίσω ο ίδιος. Hallelujah. So the Bible is still happening, right? Εξακολουθεί η βίβλος να είναι η ίδια. The book of Acts is still happening. Οι We πράξεις are των writing Αποστόλων history right είναι now. η ίδια. Γράφουμε ιστορία τώρα. 2000 years ago, Πριν 2.000 χρόνια, the only way to write history was if you write it in a book. ο μόνος τρόπος για να γράψεις ιστορία ήταν να τον γράψεις σε βιβλίο. Now we also have video, audio. Now we have 4K analysis Τώρα έχουμε 4K ανάλυση for people to see from first hand what exactly happened. για να δουν οι άνθρωποι με πρώτο χέρι το τι ακριβώς συμβαίνει. So imagine what will happen after 100 years, Για σκεφτείτε τι θα γίνει μετά από 100 χρόνια, after 200 years. μετά από 200 They χρόνια. will play those video Θα παίζουν αυτά τα βίντεο to the younger generations. στην νεότερη γενιά. And they will say, you see, some people go to prison for Jesus. Είδατε κάποιοι άνθρωποι πήγαν στη φυλακή για τον Ιησού. In a Christian nation. Σε ένα χριστιανικό έθνος. Take note, Greece is a Christian nation. So rejoice and be glad, Έτσι χαρείτε, because your eyes and your ears γιατί τα μάτια σας και τα αυτιά σας have seen today and you have heard έχουν δει σήμερα και έχουν ακούσει the glory of God την δόξα του Θεού in our generation. στη γενιά μας. Hallelujah. So, as for me, I'm okay. Όσο για μένα είμαι πολύ καλά, I'm so happy είμαι χαρούμενος just watching my children here, παρακολουθώντας τα παιδιά μου εδώ. how they operate in the spirit. Πώς λειτουργούν στο πνεύμα. It gives me great joy. Μου δίνει μεγάλη χαρά. And you see, another thing that you must take note also. Και ένα άλλο πράγμα που πρέπει να παρατηρήσετε, True men of God and women of God. οι αληθινοί άντρες και γυναίκες του Θεού, True anointed people of God. οι αληθινά χρησμένοι άνθρωποι του Θεού, Don't fight against themselves. δεν μάχονται Come μεταξύ here. τους. Come here. Ελάτε εδώ. True men and women of God. Αληθινοί άντρες και We γυναίκες του cannot Θεού, start fighting. δεν μπορούμε να μαχόμαστε μεταξύ μας. We are brothers and sisters Είμαστε in αδέρφια Christ. εν Χριστώ. And we all work for the same kingdom, the kingdom of God. Και όλοι εργαζόμαστε για το ίδιο βασίλειο, το βασίλειο του Θεού. But if somebody, let's say, Αλλά αν a κάποιος, pastor ένας ποιμένας ας or a πούμε, prophet ή ένας προφήτης, or a man of God ή ένας άνθρωπος του Θεού, start fighting another pastor, αρχίζει να παλεύει και να έχει Another διαμάχη με prophet. έναν άλλον another man of ποιμένα, God, έναν άλλον προφήτη, έναν άλλον άνθρωπο του Θεού, you know, something is wrong somewhere. κάτι γίνεται λάθος κάπου. Are you with me? The disciples of Jesus, out of ignorance, Οι μαθητές του Ιησού Χριστού από άγνοια they said to Jesus, είπαν στον Ιησού, Teacher, δάσκαλε, we found somebody βρήκαμε κάποιον that was casting out the demons in your name που έκβαλε δαιμόνια στο όνομά σου and we stopped the person και το σταματήσαμε, because he is not one of us. γιατί δεν είναι ένας από εμάς. And Jesus said, Και ο Ιησούς τους είπε, why did you stop him? γιατί τον σταματήσατε, Is he against us? είναι εναντίον μας. They say no. Είπαν όχι. Okay, so simple. Έτσι. If he is not against us, he's with us. Απλά, αν δεν είναι εναντίον μας, είναι μαζί μας, υπέρ μας. You see how simple the gospel is. Βλέπετε πόσο απλό είναι το Ευαγγέλιο.
The gospel of Jesus is very simple. Το Ευαγγέλιο του Ιησού είναι πολύ απλό. We make it complicated. Εμείς το κάνουμε πολύπλοκο. In another verse, Jesus said to his disciples, Σε ένα άλλο εδάφιο λέει ο Ιησούς στους μαθητές του. You don't know of what spirit you are. Δεν ξέρετε ποιανού πνεύματος είστε. Because they said, Let us bring fire to consume them with the fire. Γιατί είπαν, ας πέσει φωτιά να τους κάψει. Like Elijah did. Όπως έκανε ο Ηλίας. You know, Elijah brought fire. Ο Ηλίας κατέβασε φωτιά. So we too, we should bring fire. Και εμείς πρέπει να κατεβάσουμε φωτιά. No, Jesus said, You don't know of what spirit you are. Όχι, ο Ιησούς τους είπε, δεν ξέρετε ποιανού πνεύματος είστε. We are not here to destroy people. Δεν είμαστε εδώ να καταστρέψουμε We τους are here to ανθρώπους. save people. Είμαστε εδώ να σώσουμε τους ανθρώπους. Amen. So take this back home. Έτσι, πάρτε αυτό μαζί σας στο σπίτι. If you see a man of God accusing another man of God, Αν δείτε έναν άνθρωπο του Θεού να κατηγορεί έναν άλλον άνθρωπο or του Θεού, saying this one is fake, that one is fake, this να- one is true, that one is fake, and is passing judgment everywhere. να λέει αυτός είναι ψεύτικος, εκείνος είναι ψεύτικος, αυτός είναι αληθινός και να κατηγορεί παντού, να δίνει κατηγορίες. You should take note Θα πρέπει να καταλάβετε and be very, very careful, και να είστε πολύ προσεκτικοί. because true men of God Γιατί ένας αληθινός άνθρωπος του Θεού don't fight against themselves, δεν μάχεται, but they understand that they are all in the same field, working for the progress of the kingdom of God. αλλά καταλαβαίνει ότι είναι στον ίδιο αγρό και δουλεύουν όλοι μαζί για τη Βασιλεία του Θεού. The only difference is revelation. Η μόνη διαφορά είναι στην αποκάλυψη. If I have a revelation Εάν έχω αποκάλυψη on a specific Bible verse, σε ένα εδάφιο της Γραφής and God show me what it means, και ο Θεός μου δείχνει τι σημαίνει, and another woman of God has a different revelation for the same Bible verse, και μία άλλη γυναίκα έχει μία διαφορετική αποκάλυψη για το ίδιο εδάφιο, the difference is on revelation, η διαφορά είναι στην αποκάλυψη. because the Holy Spirit can speak one thing today Γιατί το Άγιο Πνεύμα μπορεί να μιλήσει σήμερα ένα πράγμα from the same verse, από το ίδιο εδάφιο and he can speak another thing tomorrow from the same verse. και μπορεί να μιλήσει ένα άλλο πράγμα από το ίδιο εδάφιο αύριο. So it's not a problem to start fighting. Ah, no, you don't know the Bible. This is not what it means. It means like this. Δεν πρέπει να μαλώνουμε λοιπόν μέσα από τη βίβλο και να λέμε όχι, αυτό δεν σημαίνει εκείνο, σημαίνει αυτό. And another one says, heresy. What you are saying is heresy. Και ο άλλος να λέει αίρεση, αυτό που λες είναι αίρεση. You are wasting yourself and wasting the people that follow you. Χάνεσαι κι εσύ και χάνονται και αυτοί που σε ακολουθούν. No, it's a matter of revelation. Όχι, έχει να κάνει με αποκάλυψη. Even Peter said concerning Apostle Paul Ακόμα και ο Πέτρος μίλησε για τον Απόστολο Παύλο that this man of God, ότι αυτός ο άνθρωπος του Θεού, his understanding of the Bible is very deep. η κατανόησή του, της Γραφής, η κατανόηση είναι πάρα πολύ βαθιά. Even we don't understand him sometimes what he's saying. Και εμείς δεν καταλαβαίνουμε κάποιες φορές τι λέει. Peter said this about Paul. Ο Πέτρος το είπε αυτό για τον Παύλο. But have you ever seen where Peter and Paul start fighting? Είδατε όμως πουθενά να μαλώνουν ο Πέτρος και ο Παύλος, Start accusing one another να κατηγορούν ο ένας τον άλλον and saying you are not from God, or I'm not from God, I'm from God, you are not from God. και να λένε όχι, δεν είσαι εσύ από τον Θεό, εγώ είμαι από τον Θεό, δεν είσαι εσύ από τον Θεό. No. Όχι. Citizens of heaven, we know ourselves. Πολίτες του ουρανού, γνωρίζουμε τον εαυτό μας. We understand ourselves. Καταλαβαίνουμε τον εαυτό μας. Unless you are still a baby. Εκτός κι αν είσαι μωρό. If you are a baby Christian, a baby spiritual baby, Αν είσαι πνευματικά μωρό, χριστιανός μεν, αλλά μωρό πνευματικά and you don't understand, και δεν καταλαβαίνεις, yes, it is possible ναι, είναι δυνατόν to start, getting confused. να αρχίζεις να μπερδεύεσαι. So don't be confused. Μην μπερδεύεσαι. Read your Bible and pray. Διάβασε την γραφή σου, τη βίβλο σου και προσευχή σου. And if there is anything you don't understand, Και αν υπάρχει κάτι που δεν καταλαβαίνεις, ask God to show you. ζήτα από τον Θεό να σου δείξει. God will show you. Ο Θεός θα σου δείξει. The Holy Spirit will teach you. Το Άγιο Πνεύμα θα σε διδάξει. Amen? So you are blessed today Είστε ευλογημένοι σήμερα in Jesus' name. στο όνομα του Ιησού.